αξίζει να το ξέρουμε. Που, δηλαδή, αν έχει ένας άνθρωπος ανοίξει πολλούς δρόμους και έχει γνώση, δεν πρέπει να κατεβάσουμε το εγωισμό μας και να λέμε εντάξει, εγώ δεν ξέρω, απλά θέλω να μάθω, θέλω να σε ακούσω, σε παρακαλώ πολύ. Γι' αυτό έχουμε το περίπτερο μας ονομάζεται Βέντες με αγάπη. Οι Βέντες στα σανσκριτικά σημαίνει γνώση. Τι σημαίνει γνώση? Γνώση από όλες τις πλευρές. Για την φιλοσοφία, για την αστρονομία, για την αρχαιολογία. Μια απίθανη τέχνη για τα μπαχαρικά, για τον τρόπο ζωής, για πώς μπορούμε να ζούμε έτσι ευχάριστα, χωρίς να το σκοτώνουμε, τους αγελάδες, όλα τα ζωντανά που δεν χρειάζεται να το σκοτώνουμε. Μπορούμε να γεμίσουμε το τραπέζι μας με απίθανα νόστιμα προϊόντα, δηλαδή που μας κάνει ευχάριστα και το μάτι μας και το στομάχι. Αυτή την ιστορία που έχουν μείνει στο μυαλό στους ανθρώπους ότι άνθρωποι που δεν τρώνε κρέας είναι έτσι, μόνο τρώνε την λάχανο και τίποτα άλλο. Δεν είναι έτσι, κοιτάξτε εδώ. Στη συγκεκριμένη βιβλία εξηγεί, είναι μια τέχνη απίθανη για τα μπαχαρικά. Επειδή στην Αιουρβέδα δεν χρησιμοποιούν φάρμακα, χρησιμοποιούν μπαχαρικά. Γιατί κάθε μπαχαρικό κάνει δικό του δουλειά. Ας πούμε, για παράδειγμα, είναι mustard seeds. Όταν ρίξουμε στη ρύζι, με ειδικό τρόπο μας δείχνει ένα καταπληκτικό άρωμα και μια γεύση. Μόνο αυτό να βάζουμε σε λίγο με ρύζι και λίγο βούτυρα είναι πιο νόστιμο πράγμα που έχει δοκιμάσει κανένας μια φορά την ρύζι. Ας πούμε την κούρκουμα. Για παράδειγμα, εδώ έχουμε ρύζι. Όταν βάζουμε στην ρύζι κουρκούμα, μας δείχνει ένα απίθανο χρυσό χρώμα. Και παραπέρα γυρίζει πάρα πολύ ωραία και μας καθαρίζει και το αίμα μας. Γιατί κάθε μπαχαρικό κάνει δικό του δουλειά. Με αυτόν τον τρόπο μπορούμε να είμαστε πολύ χαρούμενοι, ελκυντοί και να μην έχουμε πρόβλημα στο οργανισμό μας. Γιατί τώρα ετοιμάζουμε να μπούμε, θέλουμε πάρα πολύ να δώσουμε τα μαθήματα από μπαχαρικά στο τηλεόραση και oh my God, Κρίσνα, με έστειλε αυτό όλα και μου άρεσε πάρα πολύ πως πήγαινε όλο αυτό. Δηλαδή δεν έχω ετοιμαστεί και πήγαινε έτσι από καρδιά. Ναι, από καρδιά, πολύ ωραία είναι. Από την Ουκρανία εσείς πώς γίνατε Ινδουίστρια? Από την Ουκρανία πώς γίνατε Ινδουίστρια? Δεν είναι Ινδουισμό, δεν έχει καμία σχέση με τον Ινδουισμό, βεδική κουλτούρα. Είναι από την Ινδία, είναι αρχηγό, είναι η αρχή για όλες τις κουλτούρες, είναι Βέντες. Έχω γνωρίσει έναν άνθρωπο που όταν μίλησε, όταν κάθε κυνηγή του, ο τρόπος πώς την δίνει ενέργεια στους ανθρώπους, είπα ότι εγώ θέλω να είμαι έτσι. Δηλαδή αληθινή, όχι ψεύτικη, όχι να παίζω θέατρο ότι είμαι κάτι, όχι την αλήθεια, την προσωπικότητα που έχει κάθε άνθρωπος. Αυτό μου άρεσε πάρα πολύ και βρήκα εδώ στην βεδική κουλτούρα όλα αυτά. Στέλιο, να σε ρωτήσω κάτι παρακαλώ. Προτιμείς... Θέλετε να μιλήσετε καθόλου? Να πείτε κάτι? Ξεκινάμε. Ναι, βεβαίως. Η κρανιοσάκραλ είναι μια μέθοδος ήπιων αγγελμάτων που γίνεται στη σώμα. Μέσα από αυτή τη διαδικασία έχουμε την ευκαιρία λοιπόν να αποβάλουμε διάφορα βιώματα από παιδικές ηλικίες έως και τώρα, τα οποία είναι κατεγραμμένα στις κυταρικές μνήμες βάσει ιατρικής και μέσω της κρανιεράς θεραπείας και με το θεραπευτικό